Έφυγε του Γιάννη να βοηθάει και αυτός. Ναι. Περίμενε. Μαλάκα, έλα μισό μέτρο πίσω λίγο. 2 ημάδες θα κάνουμε περιγραφή. Κλίση πόσες μοίρες είναι, γιατρέ? Η κλίση είναι 45 τουλάχιστον. 50 τα έχει. Σωστά, εντάξει. Θέλω να πιστεύω, ναι, φύγε τώρα. Φύγε από εκεί, φύγε από εκεί. Πες το Γιάννη να βοηθήσει λίγο, πες το Γιάννη να βοηθήσει. Γιάννη, βοηθάς κι εσύ, Ανέβα λίγο. Φύγε από εκεί, φύγε από εκεί. Φύγε. Φύγετε από εκεί. Δώσε, Γιάννη! Άρα θηρίο Λυκίδη, γαμώ την πουτάνα μου, γαμώ! Όπα! Μαλάκι και δεν το πήρα. Έχει 1000. Έχει 1000.